Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλά Χριστούγεννα. Πρωταθλήτρια στις ανατιμήσεις των τροφίμων είναι η Ελλάδα, σύμφωνα με τα στοιχεία της Eurostat για το μήνα Νοέμβριο. Η χώρα μας βρίσκεται στις πρώτες θέσεις στην Ευρωζώνη, στη σύγκριση τιμών σε ελαιόλαδο, κρέας και γάλα. Κάνουμε οικονομία για να τα βγάλουμε πέρα. Βοηθάνε και τα παιδιά μου. Τον δεύτερο υψηλότερο πληθωρισμό τροφίμων έχει η χώρα μας, μετατρέποντας σε εφιάλτη τις αγορές βασικών αγαθών από τους πολίτες. Σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρωζώνη, η Ελλάδα είναι ακριβότερη σε κρέας, γάλα και βέβαια στο λάδι. Μετράμε, πάντα τα μετράμε. Είμαστε φτωχοί ανθρώποι. Μικροσυνταξιούχοι είμαστε. Με τη μειωμένη παραγωγή να αποτελεί την κοινή συνισταμένη βασικών ελαιοπαραγωγικών χωρών, οι τιμές του ελαιολάδου έχουν χτυπήσει κόκκινο. Σε σχέση με πέρσι τον Νοέμβριο, το λάδι έχει αυξηθεί 54,5%, ενώ ο μέσος όρος της Ευρωζώνης είναι 52,3%. Ένα λίτρο ελαιόλαδο στο σούπερ μάρκετ το βρίσκουμε από 9,5 έως 15 ευρώ, όταν πέρσι το πληρώναμε έως 7 ευρώ το λίτρο. Αν δεν βοηθήσουν τα παιδιά με μια σύνταξη που παίρνει ο άντρας με 600 ευρώ, δεν βγαίνει ούτε για τα βασικά, ο τηλέφωνα και ρεύματα και αυτά. Ο πρωταθλητισμός πληθωρισμού τροφίμων στην Ελλάδα αγγίζει με μεγάλη ένταση και το κρέας. Σε σχέση με πέρυσι έχει ανατιμηθεί 8% σύμφωνα με τη Eurostat, την ώρα που ο μέσος όρος στην Ευρωζώνη είναι 4,9%. Το αρνί πωλείται 9,3 ευρώ το κιλό στη χονδρική από 7,8 πέρυσι, το κατσίκι 9,5 από 9, το μοσχάρι 6,8 ευρώ στη χονδρική από 6,20, το χοιρινό 3,9 από 3,40 και η γαλοπούλα 8,30 ευρώ το κιλό από 7,20 πέρυσι. Τα κρέατα έχουν εκμαθεί γύρω στα 10 με 15% άνοδο από πέρυσι και γι' αυτό το αγοραστικό κοινό όλο δυσκολεύεται. Επί μακρόν υπάρχει αυτή η ακρίβεια και δεν λέει να πέσει. Μπορεί οι ανατιμήσεις στο γάλα να έχουν κατεβάσει ταχύτητα στην Ελλάδα, όμως στην Ευρωζώνη έχουν γυρίσει σε αρνητικό πρόσημο. Σε σχέση με πέρσι, ανατιμήσεις ήταν 0,5%, την ώρα που στην Ευρωζώνη έχουν μειωθεί οι τιμές κατά 0,6%. Η Ελλάδα είναι η τρίτη ακριβότερη χώρα στο γάλα. Στην Εστονία ένα λίτρο έχει 1,39 ευρώ, στη Σουηδία 1,21 και στην Ελλάδα 1,12. Το γάλα, το γιαούρτι, όλα είναι πανάκριβα, έχουν πάρει πάρα πολύ απάνω. Η αγορά θεωρεί ότι και το 2024 δεν προβλέπεται αποκλιμάκωση τιμών και όπου αυτό συμβεί θα είναι μικρές.